σας παιδιά, αυτό είναι άλλο ένα επεισόδιο στην εκπομπή του Μάη και της Ρουβίτα, παρόλο που η Ρουβίτα για κάποιους προσωπικούς λόγους διάλεξε να μην συνεχίσει να με βοηθάει σε αυτό το πράγμα που κάνω. Όχι πως είναι κάτι δύσκολο. Στην ουσία δεν παίζει καθόλου edit, δεν είναι την κάμερα του υπολογιστή. Αλλά πάντα η Ρουβίτα ήταν ο δείχνει γκέι. Τέλος πάντων. Σήμερα θα μιλήσουμε για την κόντα φάκα. Κάθομαι εγώ εδώ πέρα και απέναντι έχω PlayStation 3 εδώ και εδώ τον υπολογιστή μου. Καθόμουν χθες εδώ πέρα και βλέπω το βίντεο του Κόντα Φάκα που κλαίει και την παρακολουθούμε. Οκ, με κάθε δικαίωμα μπορεί ο καθένας να την κρίνει, να την πράξει, να κάνει ό,τι θέλει, αλλά γιατί σε ενοχλεί η Κόντα Φάκα? Από την άλλη, κοπέλα μου, ναι, όλοι τα έχουμε περάσει αυτά, όλοι έχουμε απολύσει, όλοι ξέρουμε πως είναι να κάνεις κάποιον που αγαπάς. Όλοι κλάσσαμε, αλλά δεν κάναμε έτσι. Από την άλλη, έχεις συντελεστές, κάνεις σε φύλλα. Λοιπόν, χθες το βράδυ καθόμουν πάλι εδώ, θα αφήσει το PlayStation ανοιχτό και έκανα μικρό διάλειμμα για να κάνω μια account στο Facebook. Και είδα το βίντεο του Λεωνίδα Ταπατάκα, δεν ξέρω, που λέει έλα κολλητέ χώρισα. Εντάξει, φίλε μου Λεωνίδα, έκανε την πλάκα σου και εσύ και οι φίλοι σου και η μισή Ελλάδα, αλλά πρώτα, κοροϊδεύεις την Κόντα Φάκα και αυτό είναι μείωση γιατί σε κράζει. Αν και έχεις ήδη ένα μείον και κοροϊδεύεις. Εκτός από αυτό, το βίντεο σου πρέπει να ομολογήσω δεν είναι καθόλου ρεαλιστικό. Ίσα ίσα αγγίζει τα όρια της βλακείας, μπορώ να πω. Ξέρω ότι σχεδόν κανένας δεν θα δώσει σημασία σε αυτό το βίντεο που υποστηρίζει ένας άνθρωπος με μια μάσκα ανώνυμου σε ένα σκούφο και κάμερα του υπολογιστή. Τέλος πάντων. Αυτά ήθελα εγώ να πω. Αυτό ήταν η σχόλια για την Κόντα Φάκα και για το βίντεο έλα κολλητέ χώρισα ή απλώς κάνετε ένα βίντεο response